Αυτό που βλέπετε δεν είναι αντικατοπτρισμός, είναι η πραγματικότητα. Σε μία βάρκα, στο Halong Bay, δύο παλικάρια. Where are you from? From Where are you from? Where are you from? I'm from Quảng Ngãi province. Quảng Ngãi. Con Ai, Quảng Ngãi province. Μια άγνωστη χώρα που έχω Όλοι μπορεί να είναι. σαν προσφυγεδομάτιδες. Και μια κοπέλα πίσω η οποία κοπηλατεί. Σαν να ντρεπόμαστε κιόλας δηλαδή. Οι πιο νέοι βέβαια προτιμά να κάνουν καγιάκ. Η νεολαία. Η νεολαία κάνει καγιάκ. Κανό. Όχι, δεν είναι. Καγιάκ είναι. Ναι, καγιάκ. Απίστευτο θέαμα. Καταπληκτικό. Άξιζε τον κόπο να το ζήσει κανείς. Ναι, ναι, ναι. Ένα λίγο πιο εδώ, τον Βόλο σου. Να σε αισθάνομαι πιο καλά, κατάλαβες. Ήθελα να έρθω εδώ ποτέ. Καλά, το κάνω. Όχι, να λέω και το κάτι.